άπτεστη διαδρομή για Ζανέτ με Άννα Μαρία Παπαγεωργίου, ο χρόνος τους το 79-61. Νικήτρια του Grand Prix, του πρώτου Grand Prix και Club Serval 2013, Άννα Μαρία Παπαγεωργίου. Έτσι και ένα φράβαρα να εγώ μπροστά. Τώρα που κερδίσανε πιο το διάλειμμα, αλλά τι ανάγκη είχες να πούμε. Ποιο μέτρο πάνω από μένα είσαι να πούμε. Ελάτε παιδιά, ελάτε, Θεανό και Αναστάση, ελάτε. Συγχαρητήρια στους αθλητές. Ευχαριστούμε το χορηγό της κατηγορίας, την εταιρεία Νίκητα, το κύριο Γιάννη Βικινιό, την κυρία Νάνα Βικινιό, που με τη συνδρομή τους βοήθησαν στην πραγματοποίηση του πρώτου αγώνα Grand Prix Game Club στο Αθλητικό Όμιλο Θεσσαλονίκης, που έχει αθλητηθεί με σκοπό την ανάδειξη του καλύτερου ηπαίου Αμαζόνας και του καλύτερου ύπου του τριημέρου.